Ονειρεύεσαι να σπουδάσεις ιατρική, οδοντιατρική, φαρμακευτική ή κτηνιατρική στα αγγλικά? Επέλεξες τη Βουλγαρία για τις σπουδές σου. Ξεκίνα την προετοιμασία σου με αυτοπεποίθηση με τη νέα πλατφόρμα Βιολογίας και Χημείας του SB Academy, δημιουργημένη ειδικά για υποψήφιους φοιτητές στη Βουλγαρία. Έχεις πρόσβαση στα απαραίτητα βιβλία Βιολογίας και Χημείας στα αγγλικά, καθώς και στην απαραίτητη ύλη εισαγωγικών εξετάσεων για κάθε ένα πανεπιστήμιο. Λύσε πραγματικά ερωτήματα των εισαγωγικών εξετάσεων. Παρακολούθησε βίντεο με την ιατρική ορολογία. Ξεκίνα την προετοιμασία σου και κάνε το όνειρό σου πραγματικότητα.